Καλησπέρα και από μένα. Σε όλες και όλους φίλους, προσκεκλημένους, προσκεκλημένες και συνεργάτες. Πράγματι, η σημερινή παρουσίαση συμπίπτει με την Παγκόσμια ημέρα υγείας. Αυτό τον εορτασμό που γίνεται κάθε χρόνο. Νομίζω, Απόστολε, η σημασία της σημερινής μέρας νομίζω ότι είναι λίγο πολύ διαχρονική. Δηλαδή, ανεξάρτητα από την τυπική σημασία που δίνει κάθε χρόνο και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, ας πούμε, φέτος είναι αφιερωμένη στα νεογνά, στην εγκυμοσύνη κλπ. Νομίζω ότι είναι πραγματικά διαχρονική σημασία και έχει να κάνει με το ότι οι άνθρωποι πρέπει να κάνουμε περισσότερα πράγματα για την υγεία μας. Αλλά και οι επίσημοι φορείς, νομίζω, πρέπει να κάνουν περισσότερα πράγματα για την υγεία τους. Για το θέμα υγείας. Οι δημόσιοι φορείς, ας πούμε. Αυτό όμως που αναλογεί σε εμάς τον καθένα και ας πούμε ότι μπορούμε να το ελέγξουμε, είναι το τι πραγματικά μπορεί να κάνει ο καθένας για την υγεία του. Ε, Νομίζω τρία επίπεδα υπάρχουν στο θέμα αυτό. Το ένα είναι το επίπεδο των ευχών. Λίγο πολλοί άνθρωποι ευχόμαστε κάθε χρόνο, ίσως και κάθε μέρα, με τους καφέδες και τα νερά που πίνουμε, να έχουμε την υγεία μας, αλλά νομίζω θα συμφωνήσουμε όλοι ότι αυτό δεν φτάνει. Ε, Υπάρχει το δεύτερο επίπεδο που είναι το επίπεδο της ενημέρωσης. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι, νομίζω, και λόγω της πληροφορικής, ας πούμε, έχουν εμπλουτίσει τις γνώσεις τους Διαδικτύου. τα τελευταία χρόνια πάνω στο θέμα της υγείας. Αλλά νομίζω ότι αυτό που έχει μεγάλη σημασία και είναι το καθοριστικό είναι το θέμα της δράσης. Νομίζω ότι όλοι οι άνθρωποι πρέπει να δράσουμε, να κάνουμε περισσότερα πράγματα για την υγεία μας. Αν θα μπορούσα να πω αυτό. Ή θα μπορούσα να το πω με έναν άλλον τρόπο, με μια προτροπή. Αξίζει να επενδύσουμε στην υγεία μας, ιδίως όσοι άνθρωποι είναι σε όριμες ηλικίες. Δεν ξέρω αν συμφωνείς. Συμφωνώ και συμφωνώ απόλυτα. Είναι το τι κάνουμε. Πρέπει να Πρέπει να επενδύσουμε να πραγματικά. λάβουμε δράση και να επενδύσουμε στην υγεία μας. Η Βεβαίως. υγεία δηλαδή δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι πρέπει να γίνει στόχος για τον καθένα μας. Γιατί Γιατί δεν είναι δεδομένη. στη σύγχρονη κοινωνία Στις με όριμες με ηλικίες την ένταση βεβαίως, που βεβαίως. υπάρχει, με τις σύγχρονους ρυθμούς, οφείλουμε να επενδύσουμε. Ακριβώς. Πάμε να δούμε λοιπόν το θέμα μας σήμερα που έχει να κάνει με την υγεία, έχει να κάνει με τη διατροφή και έχει να κάνει με μια τελείως ξεχωριστή εταιρεία. Εύχομαι από τη σημερινή παρουσίαση να βγάλουμε ένα συμπέρασμα στο τέλος όλοι ότι τελικά είναι άλλο το τρώω και άλλο το θρέφομαι. Αν κατανοήσουμε αυτή τη διαφορά, νομίζω ότι όλοι θα έχουμε κάνει μέσα μας ένα πολύ μεγάλο άλμα πάνω στο θέμα αυτό που λέμε δράση για την υγεία μας ε, ή το ζητούμενο δηλαδή η υγεία να γίνει στόχος. Θα μου επιτρέψετε να κλείσω την κάμερα έτσι περισσότερο νομίζω για να εστιαστούμε σε αυτά που θα πούμε και σε αυτά που θα βλέπουμε. Ε, Έτσι λοιπόν μιλάμε για την παρουσίαση της DXM. DXM λοιπόν, μία μοναδική εταιρεία. Ο παγκόσμιος ηγέτης στην αγορά Ganoderma Lucidum. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η εταιρεία αυτή είναι η μεγαλύτερη εταιρεία στον κόσμο σε μια αγορά που έχει να κάνει με το κορυφαίο βότανο στον κόσμο, που είναι το Ganoderma Lucidum, το οποίο θα δούμε παρακάτω, και είναι μια εταιρεία τελείως ξεχωριστή, αρκεί να σκεφτούμε ότι έχει ιδρυθεί το 1993 από έναν πολύ ξεχωριστό άνθρωπο, τον Dr. Lim, μια προσωπικότητα της Μαλαισίας, ένα εξαιρετικό επιστήμονα, ο οποίος έχει και τον τίτλο του πάνω από το ΣΕΡ, για να καταλάβουμε, το βρετανικό, για την κοινωνία της Μαλαισίας. Έχει έδρα τη Μαλαισία, έχει δύο κέντρα ερευνών, ερευνήτρια δηλαδή εταιρεία, έχει 7 ιδιόκτητες φάρμες οργανικής καλλιέργειας, έχει 15 εργοστάσια παγκοσμίως, έχει 3 παγκόσμιες πιστοποιήσεις ISO. Είναι πλήρως καθετοποιημένη εταιρεία, δηλαδή παράγει τα πάντα μόνη της. Δεν χρησιμοποιεί προϊόντα που παράγουν άλλοι προμηθευτές, ας πούμε, φασόν κλπ. Ούτως ώστε να βάζει επάνω την ετικέτα της και να τα διακινεί.
Είναι η κουλτούρα της τέτοια. Θέλει να έχει απόλυτο ποιοτικό έλεγχο σε όλα τα προϊόντα της. Είναι εγκατεστημένη σε 90 χώρες και διακινεί περίπου σε 200, με ένα τζίρο που μετράει πλέον σε δις και με μέλη 20 εκατομμύρια. Κρατήστε το, ίσως η λέξη μέλη να ξενίζει κάποιους. Θα εξηγήσουμε τι εννοούμε στο κομμάτι αυτό. Είναι δηλαδή μια εταιρεία, δεν θα έλεγα άλλη μια εταιρεία, θα έλεγα ότι η DXN είναι μια άλλη εταιρεία. Νομίζω ότι μπορούμε να καταλάβουμε τη διαφορά. Ο άνθρωπος που λέγαμε, ο Dr. Lim, πίσω βλέπουμε τις κεντρικές διοικητικές, ας πούμε, εγκαταστάσεις της εταιρείας στην Κουάλα Λουμπούρ. Βέβαια οι φάρμες είναι αλλού, σε ένα υπερσύγχρονο κτίριο. Πολύ το έχουμε επισκεφτεί, έχουμε μείνει πραγματικά, θα λέγαμε, έκθαμβοι από τη λειτουργικότητα αυτού του κτηρίου και από τη μοναδικότητα του. Τι παράγει λοιπόν η DXN? Στα πλαίσια της ανατολικής παραδοσιακής κινέζικης εθνικής, παράγει προσαρμογόνα βότανα, συμπληρώματα, υπερτροφές και ροφήματα και κάποια άλλα προϊόντα εκτός διατροφής, αλλά σήμερα θα μας απασχολήσουν περισσότερα τα προϊόντα διατροφής. Μία εικόνα 1000 λέξεις. Και τι προσφέρουν στον οργανισμό τα προϊόντα αυτά? Όπως είπαμε, έχουν να κάνουν με την θεραπευτική διατροφή, με την διατροφή πρόληψης. Προσφέρουν λοιπόν αποτοξίνωση, θρέψη των κυττάρων, ανοσοποίηση, αντιγύραση, αντοχή στο στρες. Γιατί τα έχουμε ανάγκη οι άνθρωποι? Διότι η σύγχρονη διατροφή δυστυχώς έχει κάποια χαρακτηριστικά που την καθιστούν, θα λέγαμε, κάπως προβληματική. Δηλαδή, με άλλα λόγια, τρώμε πολλές τυποποιημένες τροφές, ο μέσος άνθρωπος δηλαδή, λιγότερα φρέσκες και φυσικές τροφές και πολύ πολύ λίγες βιολογικές. Επίσης, μια εικόνα που βλέπουμε, νομίζω ότι είναι λίγο πολύ 1000 λέξεις, θα λέγαμε. Έχουμε ακούσει το σλόγγαν που λέει «Είμαστε ό,τι τρώμε». Γιατί αυτά που τρώμε γίνονται κύτταρα, γίνονται ορμόνες, γίνονται αίμα, ιστοί στο σώμα μας. Δηλαδή το σώμα μας είναι η τροφή που τρώμε, να το πούμε πολύ απλά. Το θέμα είναι όμως τι τρώμε. Έτσι. Τρώμε λοιπόν μέσα από την τυποποιημένη διατροφή μικροποσότητες από συντηρητικά, ορμόνες, βελτιωτικά γεύσεις, αυτά που βλέπουμε εδώ, χρηστικές αρωματικές ουσίες, μικροποσότητες μεν, αλλά σε καθημερινή βάση. Και αυτό μας δημιουργεί πρόβλημα, γιατί αυτές σε κάποιο βαθμό συσσωρεύονται από τον οργανισμό, στον οργανισμό. Το ανασωπητικό μας είναι έτσι φτιαγμένο που να αποβάλει τα περισσότερα από αυτά τα υπολείμματα, αλλά δυστυχώς κάποια μένουν μέσα. Επειδή αυτή η διατροφή γίνεται για πολλούς ανθρώπους σχεδόν σε καθημερινή βάση. Έτσι. Δηλαδή, στην ουσία τρώμε ουσίες για τις οποίες δεν είμαστε κατασκευασμένοι οργανικά για να τις καταναλώνουμε. Έτσι. Συγγνώμη. Δεν παίρνουμε ένζημα από τις τροφές μας. Άλλο πολύ σημαντικό ζήτημα, γιατί οι τροφές αυτές, οι τυποποιημένες, στερούνται πραγματικά ενζήμων, αλλά και γιατί ακόμα και στο σπίτι, όταν μαγειρεύουμε, οι περισσότεροι άνθρωποι δυστυχώς μαγειρεύουν σε πιο υψηλές θερμοκρασίες για να κερδίσουν χρόνο, μόνο που σε κάποιες θερμοκρασίες 48 βαθμούς και μετά θα λέγαμε ότι αδρανοποιούνται τα ίδια τα ένζημα, και έτσι λοιπόν τρώμε τροφές νεκρές πραγματικά από ένζημα. Επίσης τρώμε τροφές οι οποίες είναι φτωχές σε θρεπτικά συστατικά. Προσλαμβάνουμε δηλαδή λιγότερα θρεπτικά συστατικά από ό,τι έχει ανάγκη καθημερινά ο οργανισμός μας. Κάποιες επίσημες στατιστικές μετρήσεις λένε πολύ απλά ότι ένα μήλο
σήμερα έχει ας πούμε 100 φορές λιγότερη βιταμίνη C από ό,τι είχαν τα μήλα ας πούμε πριν από 80 χρόνια. Όπως επίσης και ένα πορτοκάλι. Βλέπουμε ότι και ο σίδηρος στο κρέας είναι πολύ λιγότερος. Βλέπουμε και το ασβέστιο στον μπρόκολο είναι πολύ λιγότερο και λοιπά. Έτσι. Και η βιταμίνη Α στο πορτοκάλι. Τώρα το θέμα είναι ότι ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος για να καταναλώνει αγνές φυσικές τροφές. Δηλαδή, αυτά που τρώμε στην ουσία έρχονται σε μεγάλο βαθμό σε σύγκρουση με τα ίδια μας τα γονίδια. Δεν είμαστε κατασκευασμένοι δηλαδή από άποψη DNA. Οι επιπτώσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές. Έχουμε τοξίνες οι οποίες συσσωρεύονται μέσα μας όπως είπαμε και αυτό προκαλεί κυταρικές φθορές. Παραδείγματος χάρη σκληραίνει η κυταρική μεμβράνη, η οποία πρέπει να είναι γενικά ελαστική, διαπερατή από την τροφή, να επικοινωνεί δηλαδή το κύτταρο με την τροφή. Επηρεάζεται το pH του αίματος. Πέφτει στην όξινη περιοχή, κάτω από 7. Το αίμα γίνεται πιο κολλώδες, η καρδιά δυσκολεύεται να το αντλήσει. Το οξυγόνο δυσκολεύεται να κυκλοφορεί στο σώμα. Γι' αυτό και οι άνθρωποι που κάνουν τέτοια διατροφή έντονα και συχνά έχουν πρόβλημα, θα λέγαμε, ενέργειας και κούρασης. Παραπονούνται πάρα πολύ συχνά για έλλειψη ενέργειας και για ύπαρξη κούρασης. Ο οργανισμός για να ισορροπήσει, για να διατηρήσει ας πούμε, την ισορροπία του pH, αντλεί νερό από τα γύρια τα κύτταρα. Ε, το αίμα το ίδιο στην προσπάθεια του να επανέλθει σε πιο αλκαλικό pH αποθηκεύει αυτά τα υπολείμματα της όξινης τροφής και των τοξινών στο λίπος και έτσι γίνεται ακόμα πιο δύσκολη η καύση του. Τα υπερβολικά οξέα κάνουν τα νεφρά να υπερλειτουργούν, έτσι. Δημιουργείται ένα τοξικό περιβάλλον στο παχιέντερο. Οι λάχνες του εντέρου δεν λειτουργούν σωστά να απορροφούν τα θρεπτικά συστατικά. Και αυτό είναι μια αλληλουχία, θα λέγαμε, αρνητικών συνεπειών. Γιατί ο οργανισμός ο ίδιος όταν δεν βρίσκει τα θρεπτικά συστατικά πάει και τα δανείζεται από το ίδιο το σώμα, από τους μύες, από τους ιστούς. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα την εξασθένηση του οργανισμού, το χαμηλό ανοσοποιητικό, την πρόωρη γύραση κλπ. Αλλά και επειδή μέσα σε αυτές τις τροφές υπάρχουν και θα λέγαμε μεγαλύτερες ποσότητες ζάχαρης, γλυκόζης από ό,τι θα πρέπει να παίρνει καθημερινά ο άνθρωπος, ή κρυμμένο αλάτι κλπ. Και μόνο από τη γλυκόζη να σκεφτούμε ότι η επιπλέον γλυκόζη κάνει το πάγκρεας να υπερλειτουργεί και όσο περνούν τα χρόνια, αν υπερλειτουργεί, τι κάνει στο τέλος? Στο τέλος ουσιαστικά παράγει ινσουλίνη, η οποία είναι και ποιοτικά και λειτουργικά χαμηλότερες αποτελεσματικότητας, θα λέγαμε. Γι' αυτό βλέπουμε ότι στην Ελλάδα, παραδείγματος χάρη μετρήσεις, βγάζουν ότι σχεδόν 1.200.000 Έλληνες είναι είτε σε διαβητικό είτε σε προδιαβητικό στάδιο. Αυτή είναι δυστυχώς η κατάσταση. Και το σώμα μας βέβαια μας στέλνει μηνύματα, μας στέλνει, εμφανίζουμε πίεση, χολυστερίνη, κόπωση, δυσχυλιότητα, ζάχαρο, παχυσαρκίες κλπ. Δεν του δίνουμε όμως την σημασία που θα έπρεπε, γι' αυτό στο τέλος έχουμε άσχημα αποτελέσματα. Και βλέπουμε γύρω μας να ταλαιπωρείται πάρα πολλοί κόσμος πάνω στα ζητήματα της υγείας. Οι συνέπειες δηλαδή, ό,τι βλέπουμε εδώ, χαμηλό ανοσοποιητικό, έλλειψη ενέργειας, τόξινο pH που λέγαμε στο αίμα, μεταβολικές ασθένειες, φλεγμονή, αυτοάνωσες παθήσεις, μειωμένη αντοχή στο στρες, αλλά και άλλες μπορεί να παριθμίσει κανείς. Παραδείγματος χάρη, η ζημιά που προκαλείται στην εντερική χλωρίδα, αυτή η διατροφή προκαλεί και άλλα προβλήματα. Και όλοι ξέρουμε ότι η διαταραχή της εντερικής χλωρίδας είναι διαταραχή ολόκληρης της υγείας του σώματος, γιατί είναι η βάση και πάει λέγοντας. Άρα, συμπέρασμα. Όπως λέει και ο κύριος Δημήτρης, ο δόκτωρ Δημήτρης Τσουκαλάς, καθηγητής του Πανεπιστημίου της Νάπολη, ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Ινστιτούτου Διατροφικής Ιατρικής, οι βλάβες που προκύπτουν από πράξη παραλήψης γίνονται με μεγάλη ταχύτητα και έτσι το σώμα μας δεν προλαβαίνει να τις επουλώσει. Αυτός είναι ο ένας λόγος για τον οποίο αρρωσταίνουμε. Ο δεύτερος είναι ότι δεν παίρνουμε την επαρκή ποσότητα θρεπτικών συστατικών που χρειάζεται ο οργανισμός καθημερινά. Το θέμα βέβαια είναι αν
οι συνήθειες και ο τρόπος ζωής μπορούν να αλλάξουν εύκολα. Αν ήταν εύκολο θα τις είχαμε αλλάξει οι άνθρωποι. Για διάφορους λόγους που δεν θα αναλύσουμε αυτή τη στιγμή, νομίζω ότι δεν είναι εύκολο για τον περισσότερο κόσμο. Εμείς όμως χρειαζόμαστε υποστήριξη και εξισορρόπηση. Άρα, θα λέγαμε ότι πρακτικά ο πιο ενδεδειγμένος τρόπος για τον περισσότερο κόσμο είναι να το ψάξει, να το διερευνήσει μέσα από τη δύναμη της φύσης. Η πιο λοιπόν βασική και πρακτική λύση είναι τα προσαρμογόνα βότανα και υπερτροφές DXN. Είναι αυτό που φέρνει η εταιρεία που είδαμε προηγουμένως στη ζωή μας. Τα προσαρμογόνα βότανα. Θα μιλήσουμε παρακάτω, τσεκάρετε αυτή την έννοια, ίσως κάποιοι την ακούτε για πρώτη φορά. Πρώτα απ' όλα, το περίφημο μανιτάρι Γανοντέρμα lucidum. Και λέω το περίφημο γιατί πριν από κάποια χρόνια το γανόδερμα δεν το ήξερε σχεδόν κανείς και έτσι το παρουσιάζαμε για πρώτη φορά. Σήμερα πλέον η φήμη του εξαπλώνεται. Νομίζω ότι όλο και περισσότερο κόσμος το έχει ακούσει. Όλο και περισσότερος κόσμος έχει ακούσει και για ένα καφέ με γανόδερμα ή έχει διαβάσει πράγματα στο ίντερνετ. Το μανιτάρι λέει των θεών. Δηλαδή οι Κινέζοι το ονομάσαν έτσι. Στο κινέζικο βιβλίο ιατρικής, το πιο αρχαίο που υπάρχει, ονομάζεται επίσης και βασιλιάς των βοτάνων, γιατί χάριζε αιώνια νεότητα, μακροζωία κλπ. Στα πλαίσια της ιαπωνικής παραδοσιακής ιατρικής και της κινέζικης. Προέρχεται από την Ιαπωνία. Μετά το πήραν οι Κινέζοι. Το μανιτάρι λοιπόν αυτό έχει 200 ποικιλίες, αλλά οι 6 κόκκινες ποικιλίες είναι οι πιο θεραπευτικές. Αυτό να το σημειώσουμε. Γιατί στο εμπόριο μπορεί κανείς να βρει γανόδερμα από τις 200 ποικιλίες μόνο που είναι πολύ αδύνατο θεραπευτικά. Περιέχει πάνω από 400 διενεργά συστατικά. Πρωτεΐνες, ίνες, βιταμίνες, μέταλλα, ιχνοστοιχεία, λιπαρά, οξέα κλπ. Όμως η επιστήμη επικεντρώνεται στους πολυζαχαρίτες, στο οργανικό γεράμενο, στα τριταρπένια, στην αντενοσύνη και στο υπεροξίδιο της δυσμουτάσης. Πολύ γρήγορα θα τα περάσουμε περισσότερο έτσι σαν ένα έναυσμα για να διαβάσουν όσοι φίλοι είναι σήμερα απόψε για πρώτη φορά μαζί μας. Οι πολυζαχαρίτες έχουν σχέση με το ανασωπητικό, αλλά και με τα επίπεδα του ζαχάρου. Επίσης βελτιώνουν τη λειτουργία στο πάγκρεας. Οι πιο σπουδαίοι είναι β-γλυκάνες, οι οποίοι ενεργοποιούν τα κάποια β-λευκοκύτταρα και έτσι λοιπόν αυτό κάνει το μανιτάρι γανόδωνα μια εξαιρετικά αντικαρκινική τροφή. Το οργανικό γερμάνιο, αυτό το μόριο, έχει να κάνει με την οξυγόνωση του αίματος, έχει να κάνει με την απορροφητικότητα δηλαδή, του οξυγόνου. Λειτουργεί πάρα πολύ στο καρδιοαναπνευστικό σύστημα. Αυξάνει την οξυγόνωση όπως είπαμε, γι' αυτό και ο οργανισμός παίρνοντας οργανικό γερμάνιο έχει μεγαλύτερες αντοχές. Κουράζεται λιγότερο. Το γανόδερμα έχει την υψηλότερη περιεκτικότητα, γι' αυτό και ονομάζεται βασιλιάς των βοτάνων, σε σχέση με άλλα βότανα. Παραδείγματος χάρη, σε ppm που είναι η μέτρηση, το γανόδρομο φτάνει μέχρι 2.000, τη στιγμή που το σκόρδο έχει 754 ppm, το τζίνσεκ έχει γύρω στα 300 και η αλόε βέρα περίπου 77, για να καταλάβουμε. Τα τριτερπένια βοηθούν πάρα πολύ το πεπτικό, βοηθούν στις αλλεργίες, παθήσεις του αναπνευστικού, στη μείωση χολυστερόλης, στη ρύθμιση αρτηριακής πίεσης και η αδενοσίνη επίσης στη χολυστερόλη. Βοηθάει στην καλή λειτουργία του ύπατος και των νεφρών και βοηθάει πάρα πολύ στην ικανότητα των ερυθρών ημοσφαιρίων να μεταφέρουν οξυγόνο. Και τέλος, το πέμπτο από τα στοιχεία στα οποία εστιάζεται η επιστήμη είναι το υπεροξίδιο του δυσμουτάσης, αυτό το ένζυμο SOD όπως λέγεται. Είναι ένα πανίσχυρο ένζυμο το οποίο βρίσκεται στον ανθρώπινο οργανισμό, αλλά όσο περνούν τα χρόνια, όσο μεγαλώνουμε, κάθε δεκαετία θα λέγαμε ότι μειώνεται η ποσότητά του και η δύναμή του στον ανθρώπινο οργανισμό. Και επειδή είναι ακριβώς και το υπεροξίδιο της δυσμουτάσης από τα πιο αντιγυραντικά στοιχεία που υπάρχουν, από τη μια το οργανόδρομο μας προμηθεύει με το υπεροξίδιο αυτό και από την άλλη κάνει ακριβώς
τον οργανισμό να διατηρεί ψηλά τα επίπεδα αυτού του ενζήμου, όπως επίσης και ενός άλλου ενζήμου, της γλουταθιόνης, γιατί το γανόδερμα έχει αυτή την ιδιότητα, βοηθάει πάρα πολύ στο ύπαρ να παράγει μεγαλύτερη ποσότητα γλουταθιόνης από αυτή που χρειάζεται ο οργανισμός, μάλλον για τις ανάγκες του οργανισμού, ας το πούμε έτσι, γιατί και αυτό είναι ένα εξαιρετικό μοναδικό αντιχειρατικό στοιχείο. Και έτσι λοιπόν, παίρνοντας γανόδραμα, μετά από λίγους μήνες μπορεί κανείς να καταλάβει, ακόμα και στην ίδια του την εμφάνιση, να καταλάβει ακόμα και στο δέρμα του, τη λειτουργία, ας πούμε, και του υπεροξιδίου της δυσμοτάσης και της γλουταθιόνης κλπ. Και περισσότερες πληροφορίες για τα συστατικά έγιναν γνωστές από το 1995, όπου επιστήμονες κατάφεραν να απομονώσουν το DNA του. Άρα, το γανόδερμα, να το πούμε πάρα πολύ απλά, ότι λειτουργεί ολιστικά στο σώμα, βοηθάει στην αντιμετώπιση προβλημάτων ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς, από το κυκλοφορικό μέχρι την ημινόπαυση και από τη δυσχυλιότητα μέχρι την αρθρίτιδα. Ο κατάλογος αυτός είναι ατελείωτος, γι' αυτό και ονομάζεται βασιλιάς των βοτάνων, δηλαδή ουσιαστικά δεν εστιάζει τη δράση του σε συγκεκριμένα όργανα ή συστήματα του οργανισμού, έτσι. Λειτουργεί σε κυταρικό επίπεδο και διαγείρει το ανασωπητικό σε τέτοιο βαθμό που σιγά σιγά ο οργανισμός αρχίζει και αυτορυθμίζεται, τίνει προς την ομοιόσταση, γιατί ενεργοποιούνται έτσι οι δυνάμεις αυτοθεραπείας, το ίδιο το ανασωπητικό δηλαδή του οργανισμού. Πάμε να δούμε το δεύτερο βότανο, δεν θα τα πούμε όλα. Πολύ γρήγορα θα πούμε δύο λόγια για τη σπιρουλίνα. Η σπιρουλίνα είναι μια πολύ ιδιαίτερη τροφή, θεωρείται η πιο πλούσια πράσινη τροφή στον πλανήτη, γιατί έχει πρωτεΐνες, ειδικά τη θηκοκιανίνη, οι οποίες είναι αφομοιώσιμες κατά 95% από τον ανθρώπινο οργανισμό, λες, και είναι φτιαγμένη για τον άνθρωπο. Πολύ πλούσια σε μέταλλα, αμινοξέα, μεγάλη γκάμα βιταμινών κλπ. Λιπαρά οξέα, λινολεϊκό οξύ, ένζημα κλπ. Τονώνει ο θαυματουργός βασιλιάς των ενζήμων, μια πολύ πλούσια πηγή σε ένζημα, ειδικά σε ένα ένζημα που λέγεται προξερονίνη, που στο σώμα μας μετατρέπεται σε ξερονίνη και είναι πολύ σημαντικό για την ανάπτυξη των διδάρων και για την δημιουργία ενζήμων και την ενίσχυση των τάφλεφων κυτάρων, την παραγωγή και την ενίσχυση. Δηλαδή είναι μια εξαιρετικά αντικαρκινική τροφή, τονώνει. Καταπολεμά επίσης το διαβήτη τύπου 2 και συμβάλλει στην παραγωγή σερωτονίνης που είναι η ορμόνη της καλής διάθεσης και μελατονίνης που είναι η ορμόνη του καλού ύπνου. Το τέταρτο από αυτά που είδαμε, 5 είναι όλα, είναι το Lion's Mane, η χέτη του λιονταριού, έτσι το ονομάζουν οι Κινέζοι, γιατί έχει μια εμφάνιση, ας πούμε, μια μορφή σαν μαλλί αυτό το πράγμα που βλέπουμε, είναι μανιτάρι όμως, το οποίο είναι γεμάτο από πολυζαχαρίτες, οι οποίοι βοηθούν στη μεταφορά θρεπτικών ουσιών στον εγκέφαλο. Δηλαδή είναι μια τροφή για τα εγκεφαλικά μας κύτταρα, για τους νευρώνες του εγκεφάλου. Αυτές οι ενώσεις που βλέπουμε, οι οποίοι είναι βασικοί παράγοντες στην ανάπτυξη νευρικών κυττάρων και στην καλή λειτουργία του εγκεφάλου. Επίσης βελτιώνει πάρα πολύ την χλωρίδα του εντέρου, γι' αυτό είναι κατάλληλο για το γαστρεντερικό, ενισχύει το ανασωπητικό και είναι πολύ πλούσιο σε αμινοξέα. Και τέλος, το περίφημο μανιτάρι Cordyceps, το βότανο της ζωής, έτσι όπως το ονομάζουν οι Θιβετιανοί, οι Κινέζοι, βγαίνει σε πολύ ψηλά υψόμετρα στην άγρια μορφή του. Είναι ένα επίσης προσαρμογόνο βότανο, τονητικό, διαγερτικό, ισχυρό αντιοξυδοτικό, αντιγερετικό μέσο, δυναμώνει το αναπνευστικό, βοηθάει πάρα πολύ στην οξυγόνωση, κάνει εξαιρετική δουλειά στο καρδιοαναπνευστικό, σε ανθρώπους που έχουν θέματα με άσθμα κλπ. Όλα αυτά. Αποτοξινώνει το ύπαρ και τα νεφρά και αυξάνει την κυταρική βιοενέργεια. Δηλαδή ουσιαστικά, πώς θα το πούμε, είναι αυτή την ATP που λέγεται, που είναι μια μορφή, θα λέγαμε, εξοικονόμηση ενέργεια για τον οργανισμό που μπορεί να τη χρειαστεί σε δύσκολες περιστάσεις. Σαν ενεργειακό νόμισμα λειτουργεί, κάπως έτσι το λένε οι επιστήμονες. Λοιπόν, και επίσης ο καφές υπερτροφή. Δηλαδή, ο ιδανικός συνδυασμός με καφέ άριστης ποιότητας και βιολογικό γανόδερμα λουσίντου. Ουσιαστικά είναι μέσα σε μια κούπα του καφέ
απόλαυση και υγεία, τα οποία συντελούν ο καφές και το γανόδερμα βασικά στην αναγέννηση του οργανισμού και στην εξισορρόπηση καφεΐνης. Γιατί η αδενοσίνη που είδαμε μέσα ουσιαστικά θα λέγαμε εξισορροπεί την καφεΐνη στον οργανισμό. Το γανόδερμα αργού της αδενοσίνης έχει την ιδιότητα να επηρεάζει τα επινεφρίδια, να μην αφήνει ας πούμε, τα επινεφρίδια να παράξουν πολύ αδρεναλίνη. Όταν πίνουμε σκέτη καφεΐνη, ένα σκέτο καφέ δηλαδή, με την κλασική καφεΐνη, τότε έχουμε αυτή την ένταση γιατί ακριβώς τα επινεφρίδια παράγουν αδρεναλίνη. Όταν λοιπόν ο καφές μας έχει μέσα γανόδερμα, τότε αναγνωρίζουμε ότι έχουμε αυτή την εξισορρόπηση γιατί δεν παράγει τόσο πολύ αδρεναλίνη και δεν έχουμε αυτό το πικ, το απότομο. Δεν μας χαλάει τον ύπνο, δεν μας εντώνει τα νεύρα. Ένας εξαιρετικός, πραγματικά απολαυστικός καφές. Τώρα, οι καφέδες μας είναι πάρα πολλοί. Στιγμίως, εσπρέσο, καπουτσίνο, cream coffee, 3 σε 1, σοκολάτα και γαλλικός κλπ. Για όλες τις προτιμήσεις, για όλα τα γούστα. Έχουμε ροφήματα εμπλουτισμένα με γανόδερμα. Καφές με γανόδερμα μάκα και τζίνσε, καφές με κόρτισεψ, καφές με λάιος, τσάι με γανόδερμα. Ζεστό παγωμένο όπως το προτιμάει κανείς. Με λάιος, με λεμόνι και λάιος. Τσάι με ένζημα. Προσαρμογούνα βότανο. Τα 4 που περιγράψαμε από τα 5. Γανοδέρμα λουσίντουμ, λάιος, κόρτισεψ, νόνι. Γιατί ονομάζονται προσαρμογούνα? Γιατί ανήκουν σε μια ειδική και σπάνια κατηγορία βοτάνων. Ανάμεσα από τα 500.000 φυτά που έχει ο πλανήτης και τα 20.000 φαρμακευτικά βότανα, υπάρχουν γύρω στα 25-30 βότανα που ονομάζονται προσαρμογούνα, είναι μόνο τόσα, γιατί αυτά συγκεντρώνουν κάποια μοναδικά χαρακτηριστικά. Για να ονομάζεται δηλαδή ένα βότανο προσαρμογόνο θα πρέπει να έχει την ιδιότητα. Καταρχήν, να έχει μια πολύ ευρεία δράση και να μην εστιάζει σε ένα τομέα του οργανισμού τη δράση του. Δεύτερον, να μην έχει υπερδοσολογία, να μην έχει τοξικότητα, να μην έχει παρενέργειες καμία, να μπορεί να πάρει κανείς ένα μπουκάλι ολόκληρο για να το πιει και να πίνει και κάθε μέρα ένα μπουκάλι. Και τέλος, και πολύ σημαντικό, να αυξάνει την σωματική και ψυχική αντοχή του οργανισμού απέναντι στο στρες. Αυτή λοιπόν την ιδιότητα την έχουν αυτά τα 4 που βλέπουμε στην οθόνη μας, γιατί είναι βότανα, ειδικά τα μανιτάρια, τα οποία στην άγρια μορφή τους, ας πούμε, έχουν αναπτύξει, θα λέγαμε, ιδιαίτερες δυνατότητες στην προσπάθειά τους να επιβιώσουν. Άλλα βγαίνουν σε πολύ μεγάλο υψόμετρο, άλλο στην άγρια μορφή τους, ας πούμε, ειδικά τα τροπικά μανιτάρια, όπως είναι το γανόδερμα της DXN, γιατί είναι τροπικό μανιτάρι. Στην προσπάθεια του να επιβιώσει στη ζούγκλα έχει αναπτύξει θα λέγαμε, διάφορα συστατικά που το κάνουν το ίδιο να επιβιώνει, το ίδιο να μπορεί να ζει και να αναπτύσσεται, φυτοθρεπτικά δηλαδή συστατικά. Και παίρνοντας λοιπόν αυτά τα συστατικά ή το κόρτισες στα 5.000 υψόμετρα που βγαίνει, ο άνθρωπος πραγματικά αξιοποιεί αυτά τα ευεργετικά στοιχεία που έχουν μέσα τα προσαρμογούνα βοτάνα. Βότανα συμπληρώματος: η σπιρουλίνα, το μαύρο κείμενο, η βίσκος, αγκάρικους, άντροτζι, δηλαδή ειδική εχινάκια στην ουσία, το άντροτζι, και ένα εξαιρετικό επίσης μανιτάρι που λειτουργεί στο λεμφικό σύστημα, το πόρια. Ο ιβίσκος, εξαιρετικό βότανο, το γνωρίζουμε καλοπιστικά στην Ελλάδα, αλλά κάποιες ποικιλίες του που καλλιεργούνται στη Μαλαισία το κατατάσσουν στα εξαιρετικά. Εξαιρετικό λιποδιαλυτικό, εξαιρετική πηγή βιταμίνης C. Το αγκάρικους, επίσης ένα αντικαρκινικό μανιτάρι που μας έρχεται από τον Αμαζόνιο, με εξαιρετικές ιδιότητες στο θέμα αυτό. Τέλος, τα ω3. Η εταιρεία στην γκάμα της ακριβώς έχει και τα ω3 λιπαρά οξέα. Γνωρίζουμε όλη τη σημασία τους. Να υπογραμμίσουμε ότι είναι από πολύ καθαρά νερά και ότι είναι από πολύ μικρά ψάρια. Δεν έχουν δηλαδή ίχνη από βαρέα μέταλλα κλπ. Είναι εξαιρετικά ποιοτικά τα ω3 της DXM. Ξέρουμε όλοι τη σημασία των ω3 νομίζω και στο καρδιοαναπνευστικό μας και στο ανασωπητικό και στη λειτουργία των κυτάρων και στη φλεγμονή.
Επίσης, η DXN έχει ζυμωμένες υπερτροφές. Έχει την κομπούχα, έχει το κορντιπάι, το βινεγκρέτ, το χυμό του μήλου, τη μαρμελάδα μήλου και τα ζυτή. Το τσάι ζει. Ουσιαστικά, μιλάμε για προβιωτικά. Τα προβιωτικά έχουν τεράστια σημασία για την ανθρώπινη υγεία, γιατί έχουν τεράστια σημασία για το έντερο. Και το έντερο ξέρουμε όλοι ότι είναι η βάση της υγείας μας. Από τη γέννησή μας, το έντερο απικίζεται από 3 εκατομμύρια, όχι δισεκατομμύρια, 3 εκατομμύρια μικρόβια, έτσι. Έχουν μετρηθεί πάνω από 1000 είδη βακτηρίων. Τα λεγόμενα φιλικά βακτήρια. Υπάρχει μια αναλογία στον οργανισμό όπου τα φιλικά βακτήρια είναι περίπου το 85% ενός υγιούς οργανισμού και το 15% είναι τα λεγόμενα παθογόνα. Αυτή λοιπόν η ισορροπία δεν πρέπει να διαταράσσεται, γιατί πάμε σε άλλες καταστάσεις μετά, δυσβίωση κλπ. Τα φιλικά δηλαδή μάχονται τα παθογόνα, ουσιαστικά αυτό γίνεται. Έτσι. Και έτσι λοιπόν βοηθούν στην πέψη, ενισχύουν το ανασωπητικό, βοηθούν στην παραγωγή βιταμινών, βοηθούν στο μεταβολισμό της γλυκόζης και φυσικά βοηθούν και στην αναπνοή, την κυταρική. Ξέρουμε ότι υπάρχουν δυστυχώς τροφές οι οποίες ή πράγματα τα οποία μπαίνουν στον οργανισμό μας που καταστρέφουν τη χλωρίδα του εντέρου, όπως είναι π.χ. τα φάρμακα, τα αντιβιωτικά, κάποια βαριά φάρμακα. Οι στατίνες επίσης, που παίρνει πολλοί κόσμος για τη χολυστερόλη. Αντιόξινα φάρμακα, επίσης. Αλλά και το πολύ αλκοόλ, αλλά και το στρες. Υπερτροφές στο τραπέζι μας. Δηλαδή, σούπες, παραδείγματος χάρη, μη κοβέτζι, 20 λαχανικά βότανα μανιτάρια, εξαιρετική πηγή βιταμινών, αντιοξυδικών κλπ. Που έχει εξαιρετικά αποτελέσματα στο θέμα του αδενητέρου. Δημητριακά με σπιρουλίνα, νοτρίτζι, νούντλς με σπιρουλίνα, ότσα νούντλς κλπ. Επίσης, άλλες υγιεινές τροφές όπως είναι το αλάτι μαλαϊών, το οργανικό λάδι καρύδας, τζοτζόμπα, καραμέλες, μέντα μεγανόδραμα, συγγνώμη, και κάποια προϊόντα ατομικής περιποίησης όπως είναι οδοντόκρεμα, σαπούνι, αφρόλουτρο, λάδι του μασάζ κλπ. Και τέλος, μία σειρά με φυτικά καλλιτικά, κάλο κοσμέτης, θα μιλήσουμε άλλη φορά για αυτά. Απλά τα αναφέρω έτσι σαν εικόνα, τα βλέπετε σαν εικόνα μάλλον, μία αναφορά. Οι άνθρωποι που σας κάλεσαν μπορούν να σας δώσουν περισσότερες πληροφορίες. Ουσιαστικά, θα λέγαμε ότι στο σημείο αυτό τελειώνει, κατά κάποιο τρόπο, η παρουσίαση των προϊόντων της DXN. Τα προϊόντα είναι πάρα πολλά και στην Ευρώπη έχουμε ένα μέρος των προϊόντων που παράγει η εταιρεία. Παρακολουθείτε τα webinar γιατί κάθε φορά θα δίνουμε και μεγαλύτερη βαρύτητα σε κάποια προϊόντα. Θα τα αναλύουμε λίγο περισσότερο. Και πάρτε περισσότερες πληροφορίες από τους ανθρώπους που σας κάλεσαν όσοι είστε μαζί μας για πρώτη φορά. Στο σημείο αυτό τώρα τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα 2 λεπτών. Και μετά θα συνεχίσουμε πάνω σε ένα θέμα. Ποιο είναι το θέμα αυτό? Δεν έχει να κάνει με τα προϊόντα. Έχει να κάνει με τους ανθρώπους οι οποίοι επιλέγουν να βάλουν τα προϊόντα αυτές στη ζωή τους, βλέπουν τα αποτελέσματα και ενεργοποιούνται στο να διαφημίσουν, να συστήσουν, ας το πούμε έτσι, πολύ απλά τα προϊόντα αυτά σε περισσότερους ανθρώπους. Είτε γιατί το κάνουν, ας πούμε, εκ του φυσικού θα λέγαμε. Συνήθως οι άνθρωποι μοιραζόμαστε τις καλές ειδήσεις, τα καλά νέα, είτε γιατί θέλουν να αξιοποιήσουν ένα κίνητρο που δίνει η εταιρεία στον καταναλωτή των προϊόντων να ενεργοποιηθεί πάνω στο κομμάτι αυτό. Δηλαδή ουσιαστικά αν θέλει να γίνει συνεργάτης και να συστήνει πιο συστηματικά τα προϊόντα αυτά σε άλλους ανθρώπους. Έτσι λοιπόν, για όσους ήταν στο webinar απόψε για να ενημερωθούν για την εταιρεία και τα προϊόντα, θα λέγαμε ότι αυτά που είχαμε να σας πούμε τα ολοκληρώσαμε. Θα